Ακόμα και χωρίς εξοπλισμό συγκόλληση στο σπίτι, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Αυτή η επαγγελματικής ποιότητας κόλλα χύτευσης κάνει τις επισκευές εύκολες και βολικές. Διαθέτει ανώτερη αντοχή συγκόλλησης, αντοχή σε υψηλές θερμοκρασίες και αντοχή στη διάβρωση. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη σταθερή συγκόλληση σωλήνων εξάτμισης και κυλινδροκεφαλών και είναι εξίσου κατάλληλη για την επισκευή ρογμών και διαρροών σε οικιακούς σωλήνες νερού και δεξαμενές. Απλή και εύχρηστη, σφραγίζει αποτελεσματικά ρογμές, οπές και διαρροές ηχητοσίδηρο, αλουμίνιο, χαλκό και άλλα μέταλλα, είτε λιπαρά είτε υδαρή. Μόλις κληρινθεί, είναι τόσο σκληρή όσο χάλιβας, με εξαιρετική αντοχή στην πίεση και την κρούση και δεν θα ραγίσει ούτε θα ξεφλουδίσει. Δεν απαιτείται γυμνή φλόγα ή ειδικός εξοπλισμός. Μπορείτε εύκολα να εκτελέσετε επισκευές στο σπίτι. Έχει ένα ευρύ φάσμα χρήσεων, κατάλληλο για την επισκευή παλιών μηχανικών εξαρτημάτων και την επιδιόρθωση κατεστραμμένων εξαρτημάτων. Κολλάει σταθερά ακόμη και σε λιπαρές επιφάνειες. Συνιστάται να έχετε ένα κουτί πρόχειρο για βολική καθημερινή συντήρηση. Δεν σας δίνει μόνο ηρεμία, αλλά και εξοικονομεί σημαντικά χρήματα. www.co.uk